Σε αυτό το βίντεο θα δούμε αυτό το παιχνίδι που πρέπει να δούμε YouTubers. Πρέπει να δούμε YouTubers και θα ξεκινήσουμε. Πάμε στο Andrew να ξεκινήσουμε, δηλαδή welcome, θα κάνουμε βίντεο και χαλαρή η δουλειά μας. Τσίκι πούκι θα γίνει τώρα βίντεο μου. Στο τσίκι πούκι. Τσίκι πούκι παιδιά. Πούκι, σας το λέω, αλήθεια. Είμαι καλός στα βίντεο νομίζω και στο YouTube. Κάντε μου όλοι subscribe. Κάντε όλοι subscribe σε μένα. Εντάξει, είναι αλήθεια. Κάντε όλοι subscribe. Κάντε όλοι subscribe σε μένα, στο Μαρμουλτζή δηλαδή. Ναι, όμως όσο έχω πει τώρα. Είναι πολύ. Πάμε εδώ. Και ο Φλωράκος μας βγάλει βίντεο. Και εγώ δεν είμαι καλός ακόμα για βίντεο. Οπότε πρέπει να ανεβάσουμε στο YouTube για να είμαστε καλοί. YouTubers. Βάλουμε πολλά λεφτά. Πρέπει να έχουμε πολλά λεφτά. Δουλεύουμε, οπότε έχουμε 12 που μας αρέσουν, που είναι φίλοι μας. 29 βίντεο. Μπρο, πάρα πολύ καλό. Ανεβάζουμε, έχει κάτι άλλο αγοράζουμε. Πάει ένα μίλιο, δεν είναι πάρα πολύ subscriber έχω. Άρα πρέπει να είμαι καλύτερος ο πρώτος. Όχι, δεν είναι ο βασικός, ο πρώτος είναι ο δεύτερος, ο άλλος έχει μηδένος κατούλιγάκης. Όμως, εντάξει, καλός είναι κάποιος. Εντάξει. Σιξέβετε, είδατε, ναι, όλοι ξέρουμε τα σιξέβε, τι είναι αυτό, σιξέβε. Ναι, σιξέβε. Μόνο σιξέβε, εντάξει. Δεν τα λέμε και μόνο σιξέβε. Αλλά πες και το σκόνη. 200 subscribers. Wow! Σε λίγες μέρες έχουμε και άλλα βίντεο. 59 βίντεο έκαμε τώρα. Ευχαριστούμε για τα βίντεο. Έλα, κάνε μου και άλλους subscribers. Έρχονται στο κανάλι μου, έρχονται πάρα πολύ. Έλα subscriber, έλα πιάνω subscribers. Αγιώς πατάς παντόφλα αν δεν έχεις κάνει subscribe. Θα βάσχευω, εντάξει. Κάνε αγιώς κάνε subscribe αν δεν θέλεις να πας παντόφλα. Κάνε subscribe.
μπρο μου. Έλα μπρο. Αχαρά βίντεο που κάνει ρε μπρο. Τόσα βίντεο που κάνει την εβδομάδα. Κάνεις και με δείχνει τώρα ρε. Ένα λεπτό παιδιά, εντάξει. Διώχνουμε πάρα πολλούς subscriber. Θέλουμε να έχουμε πιο πολλούς από εδώ. Θέλουμε να... άμα δείχνει πιο πολλούς, θέλω να έχουμε όσους πρέπει. Θέλουμε στάρτη, πάρα πολλά πράγματα έχουμε. Publics, comment, πόσους προβολές comment. Έχουμε πάρα πολλές προβολές. Σε παρακαλώ, πάρουμε. Άμα φτάσω πιο πολλά από αυτά τα πράγματα, πρέπει όλοι να κάνουν subscribe. Εντάξει, δεν έχετε κάνει όλοι subscribe. Οπότε πρέπει να κάνετε όλοι subscribe για να είσαστε σαν και εμάς. Πόσους subscribe έχουμε? Όπα. Θέλω να έχω τόσους subscriber. Πρέπει να έχω τόσους. Τόσους παιδιά. Πρέπει να έχω τόσους. Καταλαβαίνετε. Πρέπει τόσους. Τέλεια. Θέλουμε όλους για λεφτάκια, μπρο. Κάνε 100 βίντεο, μπρο μου. Σε ευχαριστώ για τα βίντεο σου. Τα πιο πολλά σου είναι και τα καλύτερα σου. Έλα μπρο, κάντε βίντεο σου. Έχω πάρα πολλούς, έχω κάπα, πρέπει αυτός με κάτα. Ποιος αληθινό, πρέπει κάπα. Παιδιά, κάντε όλοι subscribe, τα λέμε σε άλλο βίντεο και bye.